Αλέρτ στην πολιτική δεύτερο μέρος και έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε για άλλη μια φορά τον διδάκτορα δημοσίου δικαίου, τον κύριο Θέμη Τζίμα. Κύριε Τζίμα. Γεια σας. Μπαλόνι, κινέζικο μπαλόνι πάνω από την Ουάσιγκτον. Ναι, και το Κάνσας και τα λοιπά. Κάνει τη διαδρομή του πάνω από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Πέρασε από την Αλάσκα πρώτα. Διέσχισε τον Ειρηνικό και πέρασε από την Αλάσκα και κατέβηκε. Είναι σημείο των καιρών και αυτό. Υπάρχει μια μεγάλη ζήτηση στις Ηνωμένες Πολιτείες αν πρέπει να το καταρρύψουν ή όχι λόγω πιθανών ζημιών που μπορεί να προκαλέσει. Βγήκε ο Τραμπ και λέει καταρρύψτε το. Ναι, εντάξει, ο Τραμπ αυτό θα έλεγε προφανώς. Εντάξει, κάνει αντιπολίτευση και στον Biden άλλωστε. Εντάξει, νομίζω ότι είναι και μια επίδειξη, διότι προφανώς υπάρχουν πολλοί τρόποι να συλλέξουν πληροφορίες οι Κινέζοι, όπως και οι Αμερικανοί. Νομίζω ότι εδώ έχουμε να κάνουμε και με μια ψυχολογικού χαρακτήρα επιχείρηση, έτσι, μια προσπάθεια της Κίνας, η οποία δεν ξεχνά μεταξύ πολλών άλλων ούτε τα όσα έχει κάνει η Πελώση ούτε στην Ταϊβάν, ούτε το τελευταίο διάταγμα του Πρόεδρου Μπάιντεν, το οποίο αποπειράται να στραγγαλίσει τεχνολογικός και οικονομικός την κινέζικη οικονομία σε ό,τι έχει να κάνει με τους ημιαγωγούς και με τα συστήματα τεχνητής νοημοσύνης. Επομένως και οι Κινέζοι από την πλευρά τους, μεταξύ πολλών άλλων, κάνουν μια επίδειξη ισχύως. Το μπαλόνι. Έχουν πάθει την πλάκα τους, κύριε Τζίμα, όμως είναι αυτό που λέτε. Είναι επιχείρηση ψυχολογικού πολέμου, ότι δεν είναι στο απειρόβλητο. Φυσικά και ακριβώς το γεγονός ότι φαίνεται και ότι διασχίζει τις Ηνωμένες Πολιτείες εντείνει ένα αίσθημα ευαλωτότητας των Ηνωμένων Πολιτειών. Δεν είναι τυχαίο ότι βρίσκεται στην πρώτη είδηση του CNN, δηλαδή του πλέον συστημικού δικτύου. Και δεν πρέπει να ξεχνούμε βεβαίως ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες, πέρα από τις κινήσεις τις οποίες αναφερθήκαμε πιο πριν, έχουν μπει και σε ένα δρόμο ιδιαίτερης κλιμάκωσης από την πλευρά της Νότιας Κορέας, η οποία έτσι δείχνει να παίρνει μια αρκετά οξία έως και φιλοπόλεμη στροφή σε ό,τι αφορά τις σχέσεις της με τη Βόρεια Κορέα. Προφανώς αυτό δεν είναι τυχαίο, έτσι. Δεν γίνεται χωρίς την ενεργή ενθάρρυνση από πλευράς των Ηνωμένων Πολιτειών. Σχετίζεται με το γεγονός ότι μετά, πριν από κάποια χρόνια, μετά από μια ψύχρανση τότε των σχέσεων Βορείου Κορέας με Κίνα και Ρωσία, πλέον οι σχέσεις έχουν βελτιωθεί πάρα πολύ. Η Βόρειος Κορέα ενισχύει την ρωσική εκστρατεία με πολεμικό υλικό. Οι Ηνωμένες Πολιτείες θεωρούν ότι αντιμετωπίζουν και όχι αδίκως τον κίνδυνο ενός μεγάλου άξονα που συμπεριλαμβάνει τη Ρωσία, το Ιράν, την Κίνα, τη Βόρεια Κορέα και προοδευτικά και άλλες δυνάμεις, και επομένως αποδίδονται σε μια προσπάθεια με τη σειρά τους πίεσης. Οπότε έχουμε μέσω της Νοτιού Κορέας και μέσω της Νοτιού Κορέας. Οπότε έχουμε μια σειρά κλιμακούμενων κινήσεων και ουσίας και εντυπωσιασμού. Το μπαλόνι, το περιβόητο ή τα μπαλόνια, δεν ξέρουμε πόσα είναι, εντάσσονται σε αυτή τη διαδικασία. Λοιπόν, κύριε Τζίμα, τώρα εάν οι Ηνωμένες Πολιτείες αποφασίσουν να οξύνουν την κατάσταση, να παρασύρουν την Νότια Κορέα σε μια τέτοια αντιπαράθεση, στην ουσία ανοίγουν μέτωπο εκτός από τη Ρωσία και με την Κίνα, ευθεία αντιπαράθεση. Νομίζω ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες θα το σκεφτούν πάρα πολύ πριν να αναζωπηρώσουν ένα μέτωπο το οποίο είναι παγωμένο για δεκαετίες. Εδώ έχουμε μια προσπάθεια να ανοιχνεύσουν τα όρια της άλλης πλευράς. Είναι πιο πιθανό αυτή τη στιγμή, αν αποφασίσουν να ανοίξουν ένα δεύτερο μέτωπο, να το δούμε είτε στο Ιράν είτε στον Κάφκασο. Ή και στις δύο βασικά, σε ένα συνδυασμό των δύο περιοχών. Δηλαδή, είτε στον Κάφκασο με βασικό παράγοντα το Αζερμπαϊτζάν, είτε με τις γνωστές Ισραηλινές επιχειρήσεις εναντίον του Ιράν. Είχαμε το πολύ περίεργο επεισόδιο στο Ισφαχάν, πολύ περίεργο, δεν ήταν καθόλου περίεργο, ένα ντρόν Ισραηλινής κατασκευής. Οι φήμες λένε ότι Ισραηλινής κατασκευής μεν, απογειώθηκε από το Αζερμπαϊτζάν δε, το οποίο αποπειράθηκε να καταστρέψει κάποια στρατιωτική εγκατάσταση στο Ιράν.
Θα δούμε πολλές τέτοιες επιχειρήσεις. Νομίζω ότι το Ιράν είναι στο στόχαστρο των Ηνωμένων Πολιτειών. Είναι το πιο, αν θέλετε, εύκολο μέτωπο, δεν μπορούμε να το πούμε, αλλά τέλος πάντων το πιο πρόσφορο μέτωπο. Μένει να δούμε εάν θα ανοίξει, αν θα το ανοίξουν οι Ηνωμένες Πολιτείες ή πλήρως, ή αν θα μείνουμε σε αυτό το επίπεδο των υβριδικών επιχειρήσεων. Η Κορέα είναι μια ακόμη δυσκολότερη περίπτωση από αυτή του Ιράν. Τίποτα δεν είναι απίθανο, απλώς απρόκειται για πάρα πολύ μεγάλο τυχοδιοκτισμό. Κύριε Τζίμα, όσον αφορά τώρα, καταρχήν να βάλω στο τραπέζι, γιατί κάνετε μια πολύ ωραία ανάλυση για την Κίνα, εγώ θα πω ότι οι Κινέζοι δεν έχουν ξεχάσει το χτύπημα στην Κινέζικη Πρεσβεία το 1999, και το γνωρίζω από πρώτο χέρι, γιατί έχω περάσει ένα μεγάλο χρονικό διάστημα στην Κίνα. Είναι μια εθνική προσβολή η οποία δεν έχει ξεπληθεί. Και εγώ έχω την εντύπωση πως όλη τους η αμυντική και στρατιωτική διάταξη γίνεται με έναν στόχο. Είχανε και με την Ινδία, ας πούμε, κάποια θέματα που τους απασχολούσαν αμυντικά, αλλά ο κύριος στόχος είναι μια πιθανή αντιπαράθεση με τις ΗΠΑ. Αυτό δεν το έχουν ξεχάσει. Φυσικά, και με επίκεντρο την Ταϊβάν. Υπάρχει μάλιστα κάτι πάρα πολύ σοβαρό, το οποίο εμείς στη Δύση, επειδή κάνουμε προπαγάνδα και δυστυχώς καταναλώνουμε την προπαγάνδα που παράγουμε, δεν το σκεφτόμαστε. Οι αποκαλύψεις σε σχέση με την προσχηματικότητα των συμφωνιών του Μίνσκ από τους συμμετέχοντες στις διαπραγματεύσεις αυτές καταργεί κάθε πιθανότητα έντιμη συνεννόηση μεταξύ των αντιμαχωμένων πλευρών. Κοινώς, οι Κινέζοι αντιλαμβάνονται ότι η Ταϊβάν θα αξιοποιηθεί εις βάρος τους. Όταν οι Ηνωμένες Πολιτείες θεωρήσουν ότι οι συνθήκες είναι κατάλληλες γι' αυτό. Επομένως, αναγκαστικά μπαίνουμε σε μια φάση εκατέρωθεν κλιμάκωσης, διότι αντιστοίχως και οι Κινέζοι έχουν την υποχρέωση να εντοπίσουν τις καταλληλότερες για τους ίδιους συνθήκες προκειμένου να λύσουν ακόμη και δια της βίας αυτό το ζήτημα. Δεν είναι βεβαίως μια εύκολη απόφαση, αλλά ένα από τα χειρότερα πράγματα, όχι το μόνο τόσο κακό, αλλά ένα από τα χειρότερα πράγματα που κάνει αυτή η κατάσταση γύρω από την Ουκρανία είναι ότι καταργεί, αναιρεί κάθε δυνατότητα αξιόπιστη συνεννόησης σε οποιοδήποτε επίπεδο μεταξύ των Ηνωμένων Πολιτειών και της, από τη μια, και της Ρωσίας και της Κίνας από την άλλη. Τι μένει λοιπόν όταν δεν υπάρχει αξιοπιστία? Να βρεις το καταλληλότερο χρονικό σημείο προκειμένου να χτυπήσεις τον αντίπαλό σου εκεί που πονάει και να κλείσεις όλα τα ανοιχτά ζητήματα. Μάλιστα. Η Ταϊβάν είναι ένα από αυτά. Μάλιστα. Ανάλυση υψηλού επίπεδου θα μου επιτρέψετε να πω, κύριε Τζίμα. Λοιπόν, Τουρκία, κλείνουν προξενία. Ηνωμένες Πολιτείες, ευρωπαϊκές χώρες, οργή του Σοϊλού, ο Υπουργός Εσωτερικών μίλησε για φίδια, μίλησε για με άκρος απαξιωτικούς έως υβριστικούς χαρακτηρισμούς για τον Αμερικανό πρέσβη και τους άλλους πρέσβεις των ευρωπαϊκών χωρών. Πού βλέπετε αυτή την κλιμάκωση? Είναι απλώς μια προεκλογική παρόλα του Σοϊλού? Σίγουρα έχει προεκλογικό χαρακτήρα. Άλλωστε, το έχουμε μάθει πια ότι από την πλευρά Ερντογάν υπάρχει πάντα ένας σφόδρα αντιαμερικανός και ένας φιλοαμερικανός. Αυτό δεν αναιρεί όμως ότι ο ίδιος ο Μπάιντεν στο παρελθόν έχει δηλώσει με πολλούς τρόπους ότι δεν θέλει τον Ερντογάν. Υπάρχει ένα μεγάλο μέρος του κατεστημένου των ΗΠΑ που θέλει τους εθνικιστές και μαλικούς, δεν θέλει τον Ερντογάν γιατί είναι πιο ανεξάρτητος από αυτούς. Και προφανώς οι Ηνωμένες Πολιτείες, όπως κάνουν και στην Ελλάδα και σε άλλες χώρες, διοχετεύουν και χρήματα και ασκούν πιέσεις προς την κατεύθυνση των υποψηφίων που εκείνες θα επιλέξουν. Εδώ εμείς κάνουμε πολύ συχνά, και πάλι γιατί καταναλώνουμε την προπαγάνδα που παράγουμε, το εξής λάθος. Η εκλεκτή των Ηνωμένων Πολιτείων στην Τουρκία δεν είναι καθόλου πιο φιλιρηνική από τον Ερντογάν. Δεν είναι καθόλου πιο φιλική προς την Ελλάδα από τον Ερντογάν. Δεν είναι αυτό το ζήτημα. Εμείς νομίζουμε ότι αν απλώς πηγαίνουμε αντίθετα εκεί που μας ζητούν οι Ηνωμένες Πολιτείες, να πηγαίνουμε αντίθετα από τον Ερντογάν, ότι εξυπηρετούμε τα εθνικά μας συμφέροντα. Πρόκειται για ολέθριο λάθος. Η Κεμαλική είναι ίσως και περισσότερο επικίνδυνη
από τον Ερντογάν. Τουλάχιστον στην ιστορία αυτό αποδεικνύεται, αλλά και η ρητορική το αποδεικνύει. Δηλαδή, ο Ερντογάν λέει 18 νησιά και βγαίνουν και οι Μαλικοί και του λένε πήγαινε πάρτα. Τον οθούν δηλαδή να κάνει η πολεμική ενέργεια. Βεβαίως, και μέσα σε αυτόν τον ετερόκλητο συνασπισμό της αντιπολίτευσης υπάρχουν και δυνάμεις οι οποίες είναι και ακραία εθνικιστικές. Θέλω λοιπόν να πω ότι ο Ερντογάν βεβαίως έχει προβλήματα με τις Ηνωμένες Πολιτείες. Οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν θέλουν σε καμία περίπτωση να χάσουν την Τουρκία. Δεν μπορούν να χάσουν την Τουρκία. Δεν νομίζω ότι ο Ερντογάν έχει αποφασίσει, δεν φαίνεται κάτι τέτοιο τουλάχιστον, να κόψει το σκηνί με τις Ηνωμένες Πολιτείες. Θα συνεχίσει να πορεύεται όμως ως ένας πολύ δύσκολος εταίρος. Και προσέξτε, αυτό το ρόλο ευχαρίστως του τον έχουμε αναγνωρίσει και εμείς. Μπορεί μεταξύ μας στο εσωτερικό για λόγους ιστορικής κατανάλωσης να λέμε διάφορα, αλλά όταν πηγαίνουμε έξω λέμε, λέει η ελληνική κυβέρνηση, εχθρός είναι η Ρωσία, δύσκολος σύμμαχος που πρέπει να γίνει καλύτερος σύμμαχος είναι η Τουρκία. Σε αυτό το μοτίβο κινείται και ο Ερντογάν και γι' αυτό βεβαίως έχει προβλήματα με τις Ηνωμένες Πολιτείες. Είχα κάνει μία μελέτη, κύριε Τζίμα, βασισμένος βέβαια σε πηγές του εξωτερικού, που έβλεπα τα ιδρύματα που χρηματοδοτεί η Τουρκία ή τα τουρκικά συμφέροντα εντός των Ηνωμένων Πολιτειών και το Κατάρ εντός των Ηνωμένων Πολιτειών. Αυτό που είδα ήταν το Brookings και άλλα. Αυτά τα ιδρύματα όλα καλλιεργούσαν αυτή τη ρωσοφοβία, την εχθρότητα προς τη Ρωσία, και δεν μπορώ να μην υποθέσω ότι μήπως εν τέλει αυτή η εχθρότητα προς τη Ρωσία έχει ως μόνο ωφελημένο την Τουρκία, γιατί αν σταματήσει αυτή η εχθρότητα η Τουρκία δεν θα έχει κανένα λόγο ύπαρξης και καμία αξία για το ΝΑΤΟ. Έχουμε πει και άλλη φορά και μαζί το είχαμε συζητήσει ότι υπάρχει ένας συσχετισμός. Η αποδυνάμωση της Ρωσίας, ιδίως στον Κάφκασο, αλλά όχι μόνο, και στη Μέση Ανατολή λόγω των συμμαχιών της και στη Συρία και αλλού, αντικειμενικά ενισχύει την Τουρκία. Δεν υπάρχει κανένας άλλος, όλα τα υπόλοιπα είναι φαντασιώσεις, ο οποίος μπορεί να κάνει παιχνίδι στον Κάφκασο ή στη Μέση Ανατολή από την πλευρά του ΝΑΤΟ με τον τρόπο που μπορεί να κάνει η Τουρκία αυτή τη στιγμή. Η αποδυνάμωση της Ρωσίας αντικειμενικά ενισχύει την Τουρκία. Και η ενίσχυση της Ρωσίας, η σταθεροποίηση των συνόρων στην περιοχή αυτή, περιορίζει τον τουρκικό αναθεωρητισμό. Αν κανείς δεν του είναι εύκολο να το αντιληφθεί αυτό, ας δει τι συνέβη στη Συρία. Η Συρία θα ήταν ό,τι και η Λιβύη, ένας τουρκικός δορυφόρος, εάν η Ρωσία και το Ιράν δεν είχαν παρέμβει και δεν είχαν σταματήσει την τουρκική επέλαση. Βάζετε μια τελεία εδώ, γιατί είμαστε ήδη εκτός χρόνου. Δεν ήθελα να σας διακόψω. Τη συνέχεια θα την κάνουμε την ερχόμενη εβδομάδα. Φίλες και φίλοι, ευχαριστούμε τον κύριο Θεμιτζή. Με ευχαριστούμε και όλους εσάς που μείνατε μαζί μας μέχρι αυτή την προχωρημένη ώρα. Αλλά είδατε ότι αξίζει τον κόπο, γιατί τέτοιες αναλύσεις σπάνια θα τις ακούσετε αλλού.